Συγκλονίζουν τα στοιχεία για το διαβήτη που έρχονται στο φως της δημοσιότητας, καθώς εν έτη 2019 περισσότεροι από 425 εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως πάσχουν από αυτή την ασθένεια. Μάλιστα, μέχρι το 2045 δεν αποκλείεται ο αριθμός αυτός να φτάσει τα 629 εκατομμύρια. Πρόκειται για αριθμούς που αποκαλύφθηκαν στην ενημερωτική εκδήλωση της Λέσχης Λάιονς Ηρακλείου, η οποία πραγματοποιήθηκε υπό την αιγίδα της Ελληνικής Ομοσπονδίας για το Διαβήτη. Υπάρχει μια ταχεία αύξηση, μια αύξηση που δεν την περιμέναμε, όχι μόνο στην Κρήτη αλλά και παγκοσμίως. Το 1995 είχαμε 5 περιστατικά στα 100.000 παιδιά που έχει η Κρήτη και σήμερα έχουμε 13 το χρόνο. Βασικός πυλώνας των δράσεων των Lions διεθνώς είναι ο διαβήτης, αναγνωρίζοντας τη σημαντικότητα της ασθένειας και πόσο σημαντικές επιπτώσεις έχει στην υγεία των ατόμων που πάσχουν με διαβήτη. Οι αριθμοί κόβουν την ανάσα. Ένας στους 11 ενήλικες έχει διαβήτη, πάνω από 1,1 εκατομμύρια παιδιά ζουν με διαβήτη τύπου 1, ένας στους 2 ενήλικες με διαβήτη δεν έχει διαγνωστεί και 4 εκατομμύρια θάνατοι προκλήθηκαν από διαβήτη το 2017. Μάλιστα και η κυρία Βασιλική Λούβαρη, πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας, έχει διαβήτη. Αρχικά ήταν ένα σοκ, όπως και σε όλους μας. Ευτυχώς υπήρχαν άλλα άτομα με διαβήτη που με αγκάλιασαν και μου έδειξαν ότι μπορώ να προχωρήσω σε μια καλή ζωή. Σημαντικό ερώτημα που αφορά τη συγκεκριμένη ασθένεια είναι κατά πόσον η διατροφή έχει σχέση με το διαβήτη, αλλά και πόσο μπορεί να επηρεάσει την όραση. Οι διαβητικοί γνωρίζουν συνήθως ότι υπάρχουν επιπλοκές από τα μάτια και φοβούνται ότι θα τυφλωθούν, πράγμα το οποίο μπορεί πράγματι να συμβεί. Επομένως, ο διαβήτης δημιουργεί επιπλοκές σε όλο το σώμα που αφορούν τα μικρά αγγεία και αυτές οι επιπλοκές εκδηλώνονται και στα μάτια. Εκδηλώνονται με τρόπο που μειώνει την όραση και δημιουργεί σοβαρές δυσκολίες εφόσον τέλος πάντων μείνει αρρύθμισος ο διαβήτης και δεν αντιμετωπιστούν τα προβλήματα στα μάτια. Φέτος είναι η χρονιά του διαβήτη. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε κάτι πιο εξαιρετικό από ό,τι τις άλλες φορές. Αλλά η δική μας Λέσχη ασχολείται πέρα από το διαβήτη και για την όραση συγχρόνως. Η εκδήλωση της Λέσχης Lions Ηρακλείου πραγματοποιήθηκε στο Επιμελητήριο Ηρακλείου και σκοπός της ήταν η ενημέρωση του κοινού από γιατρούς και ειδικούς στο θέμα του διαβήτη σχετικά με τους κινδύνους αλλά και την ποιότητα ζωής ανθρώπων που πάσχουν από αυτόν.